Σύντροφοι, είναι μεγάλη μας χαρά σήμερα το απόγευμα, γιατί υποδεχόμαστε τον χθεσινό και αυριανό Πρωθυπουργό της αριστεράς. Στην Κομοτηνή, και είμαστε βέβαιοι ότι στις 20 του Σεπτέμβρη και οι πολίτες της Ροδόπης, αλλά και ο λαός μας συνολικά, θα δώσω μια μεγάλη, ισχυρή εντολή στο ΣΥΡΙΖΑ και στον Αλέξη Τσίπρα. Γεια σας. Σας ευχαριστούμε θερμά για την υποδοχή σας. Για το παρόν σας, για το αγωνιστικό παρόν σε αυτή τη νέα μεγάλη προσπάθεια. Σε αυτό το νέο προσκλητήριο για το σήμερα και το αύριο αυτού του τόπου. Για να συνεχίσουμε την προσπάθεια που ξεκινήσαμε μαζί πριν από 7 μήνες, να δώσουμε μάχες, σκληρές μάχες, για να σηκώσουμε το δίκαιο του λαού μας ψηλά, για να κερδίσουμε τη δυνατότητα να προχωρήσουμε μπροστά σε ένα μέλλον απαλλαγμένο από τη φαυλότητα του παρελθόντος, από τις παθογένειες ενός πολιτικού και οικονομικού συστήματος που μας έριξε βαθιά μέσα στη μέγενη της Επιτροπίας των Μνημονίων και της Εξάρτησης. Ήταν ένας αγώνας και είναι ένας αγώνας σκληρός, με υπέρτερες και άνισες δυνάμεις, αλλά αποδείξαμε ότι είχαμε το θάρρος να βγούμε όρθιοι μπροστά και να υπερασπιστούμε το δίκαιο του λαού μας. Αποδείξαμε ότι είχαμε το θάρρος να μην λυγίσουμε, να μην δηλιάσουμε μπροστά στις πιο δύσκολες και άνισες μάχες. Και τώρα βρισκόμαστε ξανά στην κρίσιμη καμπή, να ζητάμε την ενίσχυση αυτών στους οποίους μονάχα λογοδοτούμε. Την ενίσχυση του ελληνικού λαού, των Ελλήνων πολιτών, διότι εμείς δεν έχουμε την στήριξη των μεγάλων συμφερόντων. Εμείς μόνο σε εσάς λογοδοτούμε και με εσάς θα προχωρήσουμε μπροστά την προσπάθεια που ξεκινήσαμε πριν από 7 μήνες να ξαναχτίσουμε την πατρίδα στα πόδια. Πριν από 7 μήνες, περνώντας και από την Κομοτηνή,
δεσμευτήκαμε να ματώσουμε προκειμένου να σταματήσει να ματώνει ο λαός μας. Την κάναμε πράξη αυτή τη δέσμευση. Ματώσαμε. Πήγαμε την διαπραγμάτευση μέχρι τα όρια και την κρίσιμη στιγμή επιλέξαμε να βάλουμε τον λαό στο προσκήνιο, να δώσουμε το λόγο στον λαό για να διεκδικήσουμε μια καλύτερη συμφωνία. Κάποιοι μας είπαν ότι θέλαμε να βγάλουμε τη χώρα από το ευρώ. Εμείς είπαμε την αλήθεια, κοιτώντας τα μάτια τους Έλληνες πολίτες, ότι δεν είχαμε κρυφό σχέδιο και κρυφή ατζέντα, παρά μονάχα να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό σε μια σύγκρουση με δυνάμεις ασύμετρες. Και πράγματι καταφέραμε να δώσουμε διέξοδο και προοπτική. Έχουμε μπροστά μας δυσκολίες, δεν υπάρχει αμφιβολία. Αλλά ξέρουμε, όπως και εσείς ξέρετε, ότι σημασία στη ζωή έχει κανείς να είναι μαχητής και ακόμα και όταν του βάζουν τρικλοποδιά και τον ρίχνουν κάτω να σηκώνεται και να συνεχίζει τη μάχη, να παλεύει για το δίκιο και για το καλύτερο. Από την πρώτη στιγμή είχαν οι πιο ακραίες συντηρητικές δυνάμεις στην Ευρώπη μαζί με το εγχώριο κατεστημένο, το κατεστημένο που κυβέρνησε τη χώρα για χρόνια, είχαν ένα σχέδιο. Το σχέδιο να είναι μια σύντομη παρένθεση στην φαύλη, στο φαύλο καθεστώς των τελευταίων 40 χρόνων, η δική μας προσπάθεια, η δική μας διακυβέρνηση. Αυτό το σχέδιο επιχειρήσαν να το υλοποιήσουν με την πιστωτική ασφυξία αρχικά, αργότερα με το κλείσιμο των τραπεζών και τέλος φτιάχνοντας την παγίδα του Brexit, όπου και μας περίμεναν να πέσουμε μέσα στις 12 του Ιούλη. Αποφύγαμε και τις τρεις παγίδες. Το σενάριο της παρένθεσης δεν υλοποιήθηκε και τώρα κάποιοι πιστεύουν ότι θα το υλοποιήσουν στηριζόμενοι και στις δικές μας αδυναμίες, στο γεγονός ότι οι δικοί μας βουλευτές έριξαν την πρώτη κυβέρνηση της αριστεράς. Όμως θα μείνουν με την ελπίδα, διότι ο λαός μας θα δώσει την πρώτη ευκαιρία, όχι την δεύτερη, γιατί τώρα έχουμε την ευκαιρία να κυβερνήσουμε τον τόπο, τώρα που έχει αποκατασταθεί η σταθερότητα με τη συμφωνία. Είναι δύσκολη αυτή η συμφωνία, αλλά μια συμφωνία που δίνει διέξοδο και προοπτική. Τώρα θα έχουμε τη δυνατότητα να ασχοληθούμε αποκλειστικά με το πώς θα ξαναθεμελιώσουμε σε θεμέλια κοινωνικής δικαιοσύνης, σταθερότητας και προκοπής την πατρίδα μας, που τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, βρέθηκε στη μέγενη όχι μόνο των έξω, αλλά και ενός συστήματος διαφθοράς και διαπλοκής που τρώγε τα σωτικά μας μέσα. Και φτάνει λοιπόν με τις μάχες έξω. Τις δώσαμε και θα συνεχίσουμε να τις δίνουμε με το ίδιο πάθος. Τώρα είναι η ώρα να δώσουμε και τις μάχες μέσα για να γκρεμίσουμε αυτό το σύστημα, το σύστημα αυτό της φαυλότητας και της διαπλοκής. Φίλες και φίλοι, είμαστε βέβαιοι ότι όσο περνάνε οι μέρες και βρισκόμαστε όλο ένα και πιο κοντά στην κρίσιμη αναμέτρηση που θα κρίνει το ποιος θα μας κυβερνάει για τα επόμενα 4 χρόνια, ο λαός μας αρχίζει και ξεδιαλύνει ποιο είναι το κρίσιμο διακύβευμα της κάλπης. Ποιο είναι το δίλημα, σε τι καλείται να απαντήσει. Και το δίλημα είναι αν θα προχωρήσουμε μπροστά, συνεχίζοντας την προσπάθεια που ξεκινήσαμε πριν 7 μήνες, ή αν θα γυρίσουμε πίσω, αν θα αφήσουμε το παλιό να ξαναστηθεί στα πόδια του. Το δίλημα λοιπόν είναι παλινόρθωση ή φυγή προς τα μπρος. Το δίλημα είναι θα κερδίσουμε το αύριο ή θα μείνουμε προσκολλημένοι σε ένα χθες που μας κρατάει και δεν αφήνει να αναδείξουμε τις δυνατότητες του τόπου. Αυτός ο τόπος έχει περάσει πολλές φορές δύσκολες στιγμές. Όμως κατάφερε να σταθεί και να προχωρήσει, διότι είχε συλλογική συνείδηση και όραμα. Και τώρα χρειαζόμαστε όραμα. Μας μιλάνε για συνένεση, δήθεν εθνική. Αλλά η πραγματική συνένεση, η εθνική, είναι με τις δημιουργικές δυνάμεις του τόπου
και όχι με αυτές που κατέστρεψαν τον τόπο. Εμείς λοιπόν θέλουμε την εθνική ενότητα, αλλά με ποιους? Με τους εργαζόμενους, τους ανθρώπους του Μόκθου, τις νέες και τους νέους, τους επιστήμονες που φεύγουν στο εξωτερικό, όλους αυτούς που μπορεί να δώσουν μια πνοή δημιουργικότητα σε αυτόν τον τόπο, όχι με αυτούς που κατέστρεψαν τον τόπο επί δεκαετίες. Απαντώ λοιπόν και εδώ από την Κομωτινή στον κύριο Μεϊμαράκη, ο οποίος τη μια λέει ότι θέλει να συνεργαστεί με τον ΣΥΡΙΖΑ και με πρωθυπουργό ακόμα και τον Τζίπρα και θέλει να έρθει στην Κουμουνδούρου να πιούμε καφέ. Την άλλη λέει ότι δεν θέλει φυσικά τον Τζίπρα για πρωθυπουργό. Την παράλληλη λέει ότι δεν τα κατάφερε η Νέα Δημοκρατία διότι δεν ήταν αυτοδύναμη, άρα πρέπει να είναι τώρα αυτοδύναμη. Μας έχει ζαλίσει με τις παλινοδίες του. Θέλω όμως να το απαντήσω λέγοντας ότι εκπροσωπεί το πιο παλιό από το παλιό. Το κόμμα εκείνο που κυβέρνησε όλα αυτά τα χρόνια σε εναλλαγή με το ΠΑΣΟΚ και βεβαίως τα τελευταία χρόνια μαζί με το ΠΑΣΟΚ, δημιουργώντας όλο αυτό το πλέγμα των σχέσεων της διαπλοκής με τα μέσα ενημέρωσης, με την οικονομική ολιγαρχία του τόπου. Και το κρίσιμο ερώτημα είναι, θέλει να συγκυβερνήσουμε με ποιο πρόγραμμα? Με ένα πρόγραμμα που θα ακυρώνει ό,τι κατακτήσαμε αυτούς τους 6 μήνες παρά το γεγονός ότι είχαμε τη θηλιά στο λαιμό μας? Άραγε το νόμο για την ανθρωπιστική κρίση, από όπου σήμερα 350.000 συμπολίτες μας έχουν τη δυνατότητα να παίρνουν έστω ένα επίδομα σύντησης. Το νόμο αυτό που έδωσε τη δυνατότητα σε 90.000 νοικοκυριά να έχουν ρεύμα δωρεάν, σε 30.000 οικογένειες να έχουν επίδομα στέγασης, θα τον καταργήσουμε ή θα τον αφήσουμε και θα τον ενισχύσουμε? Το νόμο για τις 100 δόσεις που δώσαν ανάσα σε πάνω από 1 εκατομμύριο συμπολίτες μας, θα τον καταργήσουμε ή θα τον ενισχύσουμε? Το 5 ευρώ που καταργήσαμε το εισιτήριο στα νοσοκομεία όταν ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, ο υπουργός του και συνεργάτης του σήμερα, έλεγε ότι δεν θα πάρει τη δόξα η Τρόικα από αυτόν στις απολύσεις, θα το διατηρήσουμε ή θα ξαναφέρουμε τον 5 ευρώ στα νοσοκομεία? Την ΕΡΤ, την οποία την ανοίξαμε για να υπάρχει πλουραλιστική ενημέρωση, την οποία την είχαν κλείσει μέσα σε μια νύχτα, θα την αφήσουμε ανοιχτή ή θα την ξανακλείσουμε? Και κυρίως τις μεγάλες μάχες που έχουμε μπροστά μας, να διασφαλίσουμε την πρώτη κατοικία των πολιτών από τους πληστηριασμούς, να επαναφέρουμε στη χώρα τις συλλογικές διαπραγματεύσεις και να σταματήσουμε τις ομαδικές απολύσεις, και την μάχη των μαχών για την απομείωση του χρέους, θα την δώσουμε με σχέδιο και προοπτική ή θα ξαναφέρουμε τα κοράκια των αγορών? Ή θα ξαναπούμε, όπως έλεγε ο προκάτοχός μου, ο προηγούμενος πρωθυπουργός και νυν συνεργάτης του κ. Μεϊμαράκη, ότι το χρέος είναι βιώσιμο και ουδής αναμάρτητος? Λοιπόν, αυτή είναι η διαφορά μας. Αυτοί λένε ότι ακριβώς θέλουν να πούν οι δανειστές, εμείς λέμε και διεκδικούμε ότι έχει ανάγκη ο τόπος και ο λαός. Και δεν υπάρχει σύμπτωση προγραμμάτων ανάμεσα σε εμάς που αγωνιστήκαμε και πετύχαμε μια συμφωνία με πολλά κερδισμένα προς όφελος της Ελλάδας και στους προηγούμενους που παραδόθηκαν άνευ όρων και άνευ μάχης. Έχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα σε αυτούς που σκάψαν το βαθύ λάκκο 40 χρόνια φορτώνοντας χρέη και λίμματα στον ελληνικό λαό και σε εμάς που δώσαμε 6 μήνες και θα συνεχίσουμε για 4 και για ακόμα 4 χρόνια τη μάχη για να βγάλουμε αυτό το λαό από αυτό το βαθύ λάκκο και να δούμε προοπτική, να έχουμε ελπίδα, να ταινίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Φίλες και φίλοι, περνώντας τις τελευταίες μέρες σχεδόν από άκρη σ' άκρη από όλη την Ελλάδα, από την Κρήτη, τη Θεσσαλονίκη, την Κοζάνη, τα Γιάννενα, την Άρτα, αλλά και τις συνοικίες της Αθήνας, το Εγάλεο, την Κεσαριανή, τη Λιβαδιά, έχω να σας μεταφέρω ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Ένα μήνυμα μάχης, αλλά και αισιοδοξίας. Όπως και εμείς, έτσι και ο λαός μας δεν λυγίζει. Παραμένει όρθιος. Και όχι μόνο θα κερδίσουμε στις εκλογές, αλλά θα κάνουμε την θετική έκπληξη, όπως έγινε η θετική έκπληξη και στο δημοψήφισμα. Τότε που θυμάστε, λίγες μέρες πριν μας έλεγαν
σώμα με σώμα είναι το ναι και το όχι. Και σε κάποιες δημοσκοπήσεις το ναι ήταν πιο πάνω, έτσι λέγανε. Και τελικά το όχι πήρε 24 μονάδες κεφάλι. Εντάξει, εμείς δεν θα κερδίσουμε με 24 μονάδες, αλλά θα κερδίσουμε με τέτοιο σκορ, έτσι ώστε στην επόμενη Βουλή να έχουμε την απόλυτη πλειοψηφία των βουλευτών, για να μην γίνουμε όμοιροι, για να μην χρειαζόμαστε τη στήριξη των δυνάμεων που θέλουν να μας εγκλωβίσουν στο ΦΕΚ. Αυτό είναι το διακύβευμα και θα το δείτε. Θα το δείτε, θα τα καταφέρουμε. Θα είναι μια μεγάλη... που θα δώσει προοπτική. Σας ευχαριστώ. Καλή δύναμη. Καλό αγώνα. Γεια σας. Thank you.